μιλάω ή όχι? Να, ό,τι θες μες. Να μου πεις το πάνω όμως πρώτα. Έχει ο ήδη ξεκινήσει. Μαλακής, ξαναπάνω. Εντάξει. Εγώ μιλάω. Πώς αρχίζει. Είμαι μαλάκας τώρα. Έλα, πάμε. Τώρα. Αυτή τη στιγμή θα δούμε ποιος είναι ο καλύτερος παίκτης του πρωταθλήματος. Στράτος Πετρακόπουλος, απολαύστε το. Πώς σχημάτισε. Εννοείται. Στράτο, τις έκανες στο Ελλήνα. Μαλάκα! Ποιο φέρνας αυτό!